Γεια σας. Είμαι ο Ευάγγελος Γαβρίλης και μαζί σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να διαχειριστούμε μέσω της θέλησης, της θεωρίας της θέλησης, ένα προσωπικό δυσάρεστο γεγονός. Μία συναισθηματική κατάσταση που μας προκάλεσε θλίψη και πόνο. Ας αναθυμηθούμε με απλά λόγια την θεωρία της θέλησης. Η θέληση, ως ψυχική λειτουργία, ενεργοποιείται στην περιφέρεια της ψυχικής δομής του ανθρώπου μαζί με τις άλλες ψυχικές λειτουργίες. Εκεί στην περιφέρεια, τα εξωτερικά ερεθίσματα κωδικοποιούνται και εξέρχονται μέσω του εγώ, δηλαδή του κέντρου της ανθρώπινης προσωπικότητας, ως έκδηλη εκπεφρασμένη συμπεριφορά. Με βάση λοιπόν αυτή τη θεωρία θα δείξουμε πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μία δυσάρεστη κατάσταση. Πώς μπορούμε να διαχειριστούμε ένα γεγονός που μας προκάλεσε έντονη στεναχώρια. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι φτάνοντας στη δουλειά μας και για κάποιο λόγο ερχόμαστε σε λεκτική αντιπαράθεση με τον προϊστάμενό μας. Μαλώνουμε έντονα μαζί του, με αποτέλεσμα να βιώσουμε μια αφόρητη και στενάχωρη κατάσταση. Μπορεί βέβαια να μας έχει συμβεί και κάτι άλλο, εξίσου στενάχωρο, που να αφορά είτε τον εργασιακό μας χώρο, είτε το οικογενειακό μας περιβάλλον. Σε κάθε περίπτωση, το ερώτημα που προκύπτει είναι τι κάνουμε τώρα, τι κάνουμε ώστε να ξεπεράσουμε τη δυσάρεστη αυτή κατάσταση, τι κάνουμε για να σταθούμε ξανά στα πόδια μας. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν κάποια βήματα που μπορούμε να ακολουθήσουμε ώστε να αποφορτιστούμε συναισθηματικά. Πάμε λοιπόν να τα δούμε. Πρώτο βήμα. Καταγράφω σε ένα χαρτί με προσοχή και λεπτομέρεια τι ακριβώς μου συνέβη. Δηλαδή, πώς εξελίχθηκε το περιστατικό. Αυτή η καταγραφή μας βοηθά ώστε να αισθητοποιήσουμε το γεγονός και να το αποδεχτούμε. Δεύτερο βήμα. Απαριθμώ στο ίδιο το χαρτί τα συναισθήματα που νιώθω καθώς και εκείνα που βίωσα. Όπως θλίψη, μελαγχολία, νιώθω συναισθηματικά πληγωμένος, στεναχώρια, θυμό. Και συνεχίζω να γράφω συναισθήματα που νιώθω πως με διακατέχουν. Πάμε στο επόμενο βήμα. Τρίτο βήμα. Εδώ θα δούμε τεχνικές που μας βοηθούν ώστε να ξεπεράσουμε όλα αυτά τα συναισθήματα που καταγράψαμε. Πάμε στο πρώτο συναίσθημα. Έχω θλίψη. Τι κάνω? Παίρνω τηλέφωνο ένα φίλο ή μια φίλη για να μιλήσω, να εκφράσω τα συναισθήματά μου, να βγάλω αυτό που νιώθω από μέσα. Πάμε στο επόμενο. Μελαγχολία. Νιώθω ότι είμαι χάλια. Θα βγω να περπατήσω κάνοντας 3 απλά πραγματάκια. Βλέπω, ακούω, παρατηρώ, βλέπω γύρω μου τον κόσμο και δεν σκέφτομαι τίποτα. Έτσι κατορθώνω να αδειάσει τελείως το μυαλό μου από όλα αυτά που μου δημιούργησαν αυτή τη μελαγχολία. Προχωράω στο επόμενο. Νιώθω συναισθηματικά πληγωμένος. Τι κάνω? Λέω το προφανές στον εαυτό μου. Ότι μπορεί να μην ελέγχεις όλα όσα σου συμβαίνουν, αλλά μπορείς να ελέγξεις με τη θέλησή σου το πώς θα τα αντιμετωπίσεις. Στενοχώρια. Πώς μπορώ να την ξεπεράσω? Θυμίζω στον εαυτό μου κάτι που διάβασα. Ότι για αυτά που μπορώ και θέλω να διορθώσω, δεν πρέπει να στενοχωριέμαι. Γιατί κάποτε θα τα διορθώσω. Αλλά και αυτά που δεν μπορώ να διορθώσω, πάλι δεν πρέπει να στενοχωριέμαι. Γιατί δεν εξαρτώνται από μένα. Έχω θυμό. Τι κάνω? Αμέσως παίρνω βαθιές αναπνοές, βάζω λίγη απαλή μουσική, χαλαρώνω στην καρέκλα μου και προσπαθώ να διαβάσω ένα ευχάριστο βιβλίο. Ή βγαίνω να περπατήσω λίγο. Συνεχίζω με παρόμοιες τεχνικές, ώσπου να εξαντλήσω όλα τα συναισθήματα που έχω γράψει. Πάμε στο τέταρτο βήμα. Σημαντικό βήμα εδώ. Γιατί σκέφτομαι ποια άτομα μπορούν να γίνουν σύμμαχοί μου, έτσι ώστε να με βοηθήσουν να ξεπεράσω αυτή τη δυσάρεστη κατάσταση. Τέτοια άτομα μπορεί να είναι οι φίλοι. Συνήθως οι φίλοι μας θυμίζουν τα δυνατά μας σημεία. Μας ενθαρρύνουν ώστε να αντιμετωπίσουμε με αποφασιστικότητα κάθε δυσάρεστο γεγονός. Μας ακούν χωρίς να μας κρίνουν. Προσφέρουν κατανόηση. Μας εξηγούν το πώς και ήδη μπορεί να αντιμετώπισαν παρόμοιες καταστάσεις. Ποια άλλα άτομα θα μπορούσαν να είναι σύμμαχοί μας? Οι συγγενείς. Οι συγγενείς λειτουργούν ως συναισθηματικό καταφύγιο.
πολλές φορές μας δίνουν κατάλληλες συμβουλές και μοιράζονται μαζί μας παρόμοιες εμπειρίες. Μία απλή αγκαλιά μπορεί να είναι πιο δυνατή από 1000 λόγια. Ειδική. Η συζήτηση με έναν ειδικό της ψυχικής υγείας βοηθά ώστε να δούμε με ψυχραιμία την όλη κατάσταση και να ανακαλύψουμε τις δυνατότητές μας. Κάτι που συνήθως ξεχνάμε ότι αποτελεί ενδυνάμει σύμμαχό μας. Το ευρύτερο περιβάλλον. Γιατί? Γιατί το κοινωνικό πλαίσιο βοηθά στην ομαλότερη κοινωνικοποίησή μας και μας προσφέρει εμπειρίες ζωής. Αυτοί λοιπόν είναι κάποιοι σύμμαχοί μας. Κάποιοι σύμμαχοι που μπορούν να μας βοηθήσουν ώστε να αντιμετωπίσουμε αποφασιστικά διάφορες κακοτοπιές στη ζωή μας. Βέβαια, ο καθένας από εμάς μπορεί να σκεφτεί και κάποιους άλλους και να προσθέσει κάποιους άλλους. Σημαντικό το επόμενο βήμα. Το πέμπτο βήμα. Εκπονούμε ένα πλάνο θέλησης. Κάτι που θα μας βοηθήσει ώστε να ξεπεράσουμε αυτή τη δυσκολία. Στην πράξη βάζουμε στόχους και προσπαθούμε να τους στηρίσουμε. Να κάποιοι ενδεικτικοί στόχοι μπορούμε να βάλουμε. Πρώτος στόχος. Δίνω πάντοτε χρόνο στον εαυτό μου. Δεύτερος στόχος. Λέω δυνατά μέσα μου. Σκέψου ότι αυτό που σε θυμώνει, αυτό που σε πληγώνει, είναι απλά μια γνώμη κάποιου. Μια άποψη. Και όχι η αλήθεια, η πραγματική αλήθεια. Τρίτος στόχος. Θέτω σαφή όρια σε αυτούς που είναι γύρω μου και δίπλα μου, ώστε να είναι διακριτή ρόλη μας. Τέταρτος στόχος. Πηγαίνω σε ένα καθρέφτη και υπενθυμίζω στον εαυτό μου ότι πρέπει να έχω πάντα πίστη σε αυτά που λέω και σε αυτά που κάνω. Αυτούς τους στόχους θα πρέπει πολύ συχνά, μα πάρα πολύ συχνά, να τους επαναλαμβάνω. Έκτο βήμα. Η αυτοδέσμευση. Σέβομαι τον εαυτό μου και απαιτώ να με σέβονται εξίσου και οι άλλοι. Τα βήματα που περιγράψαμε δεν είναι κάτι πανάκια. Είναι απλά ένα μονοπάτι, ώστε να επιλύσουμε κάποιο πρόβλημα. Αυτό όμως που θα πρέπει να μας μείνει είναι ότι χωρίς τη θέληση τα πράγματα γίνονται αρκετά δύσκολα. Γιατί? Γιατί μας λείπει η όθηση, αυτό το σπρώξιμο, ώστε να ψάξουμε να βρούμε λύσεις. Τις κατάλληλες λύσεις. Λύσεις που θα μας δώσουν ψυχική γαλήνη και ψυχική ισορροπία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε.